Μόνο εδώ, στην Ελούντα, δίνει η έφορη γη τόση δύναμη στα φυτά. Δεν γνωρίζω άλλο μέρος που να φυτρώνουν τόσα βότανα. Είναι μοναδικά και μας βοηθάνε να έχουμε πάντα υγεία και φυσική ομορφιά. Τα αρώματα των λουλουδιών γίνονται πιο έντονα όταν ο ήλιος ζεσταίνει τις πέτρες μεταξύ των οποίων φυτρώνουν. Από τη γέννησή μας απολαμβάνουμε αυτή την μαγική μυρωδιά. Τα βότανα τα συλλέγω προσεκτικά. Δεν θέλω να τραυματίσω τα τρυφερά νέα βλαστάρια. Είναι σημαντικό να μπορέσουν και οι μελλοντικές γενιές να απολαύσουν αυτόν τον πλούτο. Σε κάθε μια σταγόνα του αιθέριου ελαίου υπάρχει ζωή. Τα βότανά μου μιλάνε, μου ψιθυρίζουν τα μυστικά τους. Από το συνδυασμό των πλέον φυσικών συστατικών δημιουργούνται μικρά αριστουργήματα. Κατά τη γνώμη μου, εκτός το ότι είναι ωφέλιμα, προσφέρουν και χαρά. Είμαι ευγνώμων για τη γνώση που απέκτησα. Νιώθω θεματοφύλακας των ριζών μας. Όλες μου οι συνταγές προέρχονται από τους αρχαίους χρόνους. Οι Μινωίτες ήξεραν τι έκαναν. Τα πάντα τόσο φρέσκα, τόσο καθαρά, τόσο φυσικά. Και όλα αυτά μαζί με λίγη μαγεία. Και ορίστε η μαγεία. Είμαστε κοντά ο ένας στον άλλον. Ξεκουραζόμαστε και απολαμβάνουμε την ηρεμία. Κοιτάζω τα παιδιά μου και ξέρω ότι θα κληρονομήσουν αυτό που εγώ τόσο πολύ αγαπάω. Οι καθαρές σκέψεις, η αγάπη για την Ελούντα, η πεποίθηση ότι αύριο ξημερώνει μια καινούρια, υπέροχη μέρα. Όλα αυτά είναι η δύναμή μας. Εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να μοιραστούμε όλα αυτά τα θαυμάσια πράγματα που διαθέτουμε. Με λένε Κάλια. Σας προσκαλώ στην Ελούντα.